Παραμονές Χριστουγέννων αξίζει να γνωρίσουμε σπάνιους ανθρώπους με σπάνια νοσήματα, τα οποία όμως φαίνεται ότι αφορούν πάνω από 800.000 Έλληνες. Καλησπέρα σας. Μπορεί οι σπάνιες νόσοι να μην είναι γνωστές σε όλους μας, αλλά σίγουρα στο περιβάλλον μας υπάρχει πάντα ένας άνθρωπος ο οποίος εμφανίζει κάποιο σπάνιο νόσημα. Εκτιμάται ότι περίπου το 10% του πληθυσμού της Ευρώπης εμφανίζει μια σπάνια πάθηση. Διεθνώς, οι καταγεγραμμένες σπάνιες παθήσεις φτάνουν τις 7.000. Οι περισσότερες απειλούν τη ζωή, το 80% είναι γενετικής αιτιολογίας και αφορά παιδιά, και πολλές από τις ασθένειες αυτές επιφέρουν χρόνια αναπηρία. Μαζί μου σήμερα βρίσκεται η κυρία Λάμπρου. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Είστε πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Σπανίων Παθήσεων, ο κύριος Μπαρτζόκας, που θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε ουσιαστικά τι είναι οι σπάνιες παθήσεις. Απέναντί μου επιστήμονες άλλων ειδικοτήτων, αλλά και άνθρωποι που έχουν βιώσει τη σπάνια πάθηση. Κυρία Λάμπρου, ποιο ήταν το κίνητρό σας να ασχοληθείτε με τις σπάνιες παθήσεις? Έπασχε η κόρη μου από ζώδης κλήρης μία από τις σπάνιες παθήσεις. Είναι μια νόσος που πολύ απλά είναι σαν να δίνει εντολή στον οργανισμό να γεννιούνται πιο πολλά κύτταρα από ό,τι χρειάζεται, καλοήθη μεν, αλλά δημιουργούν όγκους, εγκέφαλος, πλάχνα, καρδιά, νευρά κτλ. Είναι πολυσυστηματική πάθηση. Πότε κάνατε τη διάγνωση? 3 χρονών πλέον. 3 χρονών. Νόμιζαν στην αρχή ότι έχει συγγενή καρδιοπάθεια. Χειρουργήθηκε στο Χιούστον, 2,5 χρονών. Τον καιρό εκείνο, γιατί την έχω χάσει, είναι 4 χρόνια, 40 που ανακοπή. Νόμιζαν ότι ήταν κάτι πάρα πολύ δύσκολο και είχαν έρθει από τη Σουηδία ακόμη να κινηματογραφήσουν την επέμβαση. Να πούμε ότι χάσατε την κόρη σας από άλλο νόσημα. Όχι, από ανακοπή. Από ανακοπή που σχετίζονταν με το νόσημα αυτό. Κανείς δεν το ξέρει. Το πάλεψε πόσα χρόνια? 40 χρόνια. 40 χρόνια. 40 χρόνια. 40 χρόνια είναι ένα πολύ δύσκολο νόσημα, στο οποίο ουσιαστικά 15 επεμβάσεις. Έβγαζε όζους συνέχεια στο σώμα. Ναι, μεγαλώνουν στα νεφρά, καρδιά, εγκέφαλο κλπ. Εγώ καταλαβαίνω από αυτό που μου λέτε ότι ευαισθητοποιηθήκατε να φτιάξετε την Ένωση Σπάνιων Παθήσεων για να βοηθήσετε και άλλους ανθρώπους που δεν ξέρουν πού να αποταθούν όταν έχουν να κάνουν με ένα τόσο σπάνιο νόσημα. Ακριβώς. Που είναι πολλοί αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό είναι το περίεργο, κυρία Λάμπρου. Είναι πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Κύριε Μπαρτζόκα, πώς χαρακτηρίζετε μια σπάνια νόσος? Πότε μια νόσος είναι σπάνια? Εφόσον στον γενικό πληθυσμό δεν υπάρχουν πάνω από 5 περιπτώσεις ανά 10.000. Και αυτό ισχύει για την Ευρώπη και την Αμερική. Και πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι όλοι μπορεί να εμφανίσουμε μια σπάνια νόσο και σε μεγάλη ηλικία. Όσο παρατείνεται η επιβίωση του ανθρώπου, ιδίως το βλέπουμε με τους καρκίνους, με τις αλλεργίες. Σήμερα έχουν αναγνωριστεί, όπως είπα, γύρω στους 8.000 σπάνιες παθήσεις. Όμως μέρα με τη μέρα αυτός ο κατάλογος μεγαλώνει. Ανεξήγητα ακόμα και για εσάς τους επιστήμονες. Ξέρουμε τις αιτίες τους, σχετίζονται με τον σύγχρονο τρόπο ζωής, αφορούν νέους, γέρους, παιδιά. Εάν είναι κληρονομικά τα αίτια, αυτό οφείλεται σε παράγοντες όπως είναι η ενδογαμία, δηλαδή μεταξύ πληθυσμών η γάμη να είναι συχνή, και αυτό συμβαίνει στη Φιλανδία που είναι 40 σπάνια νοσήματα, λέγονται φιλανδικά νοσήματα, διότι οι Φιλανδοί φαίνεται παντρευόντουσαν πολύ μεταξύ τους, δεν είχαν έρθει σε επιμιξίες με άλλους πληθυσμούς. Περιβαλλοντικοί παράγοντες επίσης, η διατροφή. Ακόμη και το στρες φαίνεται ότι έχει κάποια συμβολή στην εμφάνιση. Συνήθως είναι παιδιά που εμφανίζουν αυτές τις παθήσεις. Μερικές μπορεί να δώσουν και στη γέννηση ορισμένα ευρήματα που πρέπει να ευαισθητοποιήσουν τον γιατρό. Είναι άλλες που ενώ γεννιέται το παιδί φυσιολογικό, σιγά σιγά εξελίσσονται και θα γίνουν αντιληπτές μέσα στον πρώτο χρόνο. Στον πρώτο χρόνο, λέτε. Κυρία Λάμπρου, σκέφτομαι ότι το πιο δύσκολο πράγμα όσον αφορά τις παθήσεις αυτές είναι να τις βρεις. Δηλαδή να κάνεις μια σωστή διάγνωση. Συνήθως έχω ακούσει από ανθρώπους που υποφέρουν από αυτές τις παθήσεις ή τα παιδιά τους ότι ξεκινούν με χιλιάδες εξετάσεις, βρίσκονται στο κενό χωρίς να έχουν διάγνωση και θεραπεία. Ισχύει αυτό? Το θέμα είναι ότι και οι γιατροί, επειδή μιλάμε για σπάνια πάθηση, μπορεί να μην το έχει συναντήσει στην καριέρα του ή όταν ήταν φοιτητής να μην το έχει διαβάσει και να μην γνωρίζει την πάθηση.
έστω και είναι ένας πολύ καλός γιατρός. Και είναι μερικές παθήσεις που καθυστερούν πάρα πολύ να έχουν διάγνωση. Έχουμε περίπτωση που 30 χρόνια έκανε ο ασθενής πέρασαν για να μπορέσει ο ασθενής να έχει τη διάγνωση τη σωστή. 30 χρόνια. 30 χρόνια. Και το θέμα είναι ότι σε αυτό το διάστημα, είτε είναι 3, είτε 30, είτε 2 χρόνια, είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι η θεραπεία που παίρνει, η αντιμετώπιση είναι λανθασμένη. Υπάρχουν άνθρωποι δηλαδή, που να έχουν γεννηθεί με τέτοιο νόσημα, να αντιμετωπίζουν 30 χρόνια, όπως ακούσαμε, αυτό το νόσημα συμπτωματικά και κάποια στιγμή να γίνει τη διάγνωση μετά από πολλά χρόνια. Γιατί μπορεί να ξεκινήσει με συμπτώματα τα οποία να μην αξιολογηθούν. Και μια κόπωση, ας πούμε, ή ένα. Μια κόπωση, ακριβώς όπως είπατε. Μια χολότητα της κλίνης κατά πλάκας εμφανίζεται συνήθως γύρω στα 20 χρόνια, όχι πιο νωρίς. Η χωρία του Χάντιγκτον, που είναι μια βαριά νευρολογική πάθηση, 45-50 ετών. Αλλά επειδή θα είχε και ο πατέρας ή ο παππούς, μπορεί να το διαγνώσει. Πολλές από τις παθήσεις αυτές εξακολουθούν να είναι θανατηφόρες. Κάποιες έχουν ακριβές θεραπείες και κάποιες σχετίζονται με αναπηρίες. Το γεγονός ότι πολλές φορές μπορεί να υπάρχει αυτό που λέμε μια ημερομηνία καταληκτική. Ότι δηλαδή ο άνθρωπος σου δίνει μια διορία ζωής, ότι θα ζήσει μέχρι εκείνη την ηλικία. Πώς αντιμετωπίζεται από έναν άνθρωπο που το μαθαίνει αυτό, τον ίδιο αλλά και την οικογένειά του? Αναφέρατε για την οικογένεια. Πραγματικά δεν είναι μόνο ο ασθενής που πάσχει, αλλά είναι όλη η οικογένεια, η οποία πολύ συχνά διαλύεται και να τους ακολουθήσει όλη τη ζωή είναι πολύ δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Έπειτα, δυστυχώς. Για μένα το πιο δύσκολο, να σας πω την αλήθεια, ακούγοντάς το, είναι να συμφιλιωθείς με το θάνατο. Δηλαδή να ξέρεις ότι αυτή η νόσος μπορεί να σε οδηγήσει με μαθηματική ακρίβεια στο θάνατο κάποια στιγμή. Αυτό ισχύει για όλους μας. Το πάρουμε έτσι. Και καλό είναι να δίνουμε ελπίδα, έτσι δεν Χαίρομαι είναι? που το βλέπετε αισιόδοξα. Μα μόνο έτσι. Δεν μπορεί να το δεις αλλιώς. Γιατί έστω και αν το ξέρεις, και μια μητέρα που αντιμετωπίζει το παιδί της, που της έχουν πει ότι θα πεθάνει κτλ. Εμένα για την κόρη μου είχαν πει ότι 2 μέρες θα ζήσει. Έζησε 40 χρόνια. Και ήταν και καλά. Παρόλα αυτά που είχε και τις επεμβάσεις κτλ. Την έβλεπες και ήταν καλά. Λοιπόν, εάν εγκαταλειφθείς ο ίδιος ο ασθενής, αν έχεις τη συνέστηση και αν δεν είσαι παιδάκι, ή αυτός που σε προσέχει, ο γονιός, ο σύντροφος ή όποιοι είναι από την οικογένεια, και τελείως απογοητευτούν, τότε χάθηκε το παιχνίδι πραγματικά. Γιατί πολλές φορές ο γιατρός λέει δεν θα ζήσει, αλλά ο ασθενής ζει. Δεν είναι θεοί οι γιατροί. Κύριε Μπαρτζόκα, είναι πολύ σημαντικά αυτά που λέει η κυρία Λάμπου, και να σας ρωτήσω αν υπάρχουν κάποιες παθήσεις από αυτές που αντιμετωπίζονται αποτελεσματικά, ενώ σε άλλες, όπως είπε, φαίνεται ότι δεν υπάρχει θεραπεία, δεν υπάρχει γιατρία. Η επιστήμη έχει προχωρήσει αρκετά και πολλά από τα νοσήματα με έγκαιρη διάγνωση αντιμετωπίζονται και με μεγάλη επιτυχία. Η επιβίωσή τους παρατείνεται. Άρα ο στόχος είναι να ζήσουν με τη σπάνια πάθηση χωρίς συμπτώματα και να ζήσουν πολλά χρόνια. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, να δούμε ένα άλλο σκληρό, σπάνιο νόσημα. Και λέω σκληρό γιατί ονομάζεται σκληρόδερμα. Πώς είναι να ζεις γνωρίζοντας ότι με βάση τη στατιστική τουλάχιστον δεν έχεις πολλές πιθανότητες να ζήσεις για πολλά χρόνια. Το σκληρόδερμα σε μένα διαγνώστηκε το 2007. Μετά το ξαφνικό θάνατο του πατέρα μου, παρουσίασα ένα έντονο πρίξιμο στο πρόσωπο και στα χέρια και δεν αισθανόμουν καθόλου καλά. Το σκληρόδερμα είναι αυτό που λέει η λέξη, σκληρό δέρμα. Γίνεται σκληρό διότι ο εινοβλάστης, που είναι ένα κύτταρο πανταχού παρόν στο σώμα, παίρνει διάφορα μηνύματα και υπερπαράγει κολαγόνο συνδετικό ιστό. Στην ουσία δεν σκληραίνει μόνο το δέρμα, αλλά συσσωρεύεται κολαγόνο σε όλα τα όργανα και πάσχουν όλα τα όργανα. Εκφράζεται αρχικά με τη μορφή του φαινομένου Ρεϊνό, που είναι μια επεισοδιακή αλλαγή του χρώματος του δέρματος, κυρίως των χεριών, της μύτης, των αυτιών. Εκτός από το Ρεϊνό, τα χέρια γίνονται ειδηματώδη, τα δάχτυλα γίνονται ειδηματώδη, μερικές φορές το πρόσωπο γίνεται ειδηματώδες και ακολούθως το δέρμα γίνεται σκληρό, δύσκαμπτο και τα χέρια δεν μπορούν να έχουν καμπτικές κινήσεις. Ταυτοχρόνως ή σχεδόν ταυτοχρόνως μπορεί ο ασθενής να νιώσει δύσπνοια στην προσπάθεια και ένα βήχα, ενδεικτικό ότι ο πνεύμονας άρχισε να προσβάλλεται. Φοράω γάντια τους περισσότερους μήνες του χρόνου σε συστηματική βάση για να μην κρυώνουν τα χέρια, γιατί ανοίγουν και γίνονται έλκυοι, οπότε δεν μπορώ να λειτουργήσω. Έχω χάσει έντονα την αφή μου, δηλαδή μικροπράγματα της καθημερινότητας, το να ράψω, δεν καταλαβαίνω την αίσθηση της βελόνας, έτσι ράβω από εμπειρία δηλαδή. Να κουμπώσω μικροπράγματα, κοσμήματα, τα κουμπιά μου, στα ρούχα μου. Έχω μερικές αλλοιώσεις στο πρόσωπο, στην περιοχή γύρω από το στόμα και στο σαγόνι. Το σκληρόδερμα δεν έχει μια ενιαία θεραπευτική αντιμετώπιση.
θεραπεύουμε το μάλλον προέχον σύμπτωμα και το μάλλον πάσχον όργανο. Ήξερα ότι, έμαθα μάλλον από τον γιατρό ότι δεν είναι η άσημη νόσος, απλά μπορούμε να τη σταματήσουμε σε αυτό το σημείο που τη βρήκαμε για να μην προχωρήσει στα εσωτερικά όργανα. Φαρμακευτικά ακολουθώ τις οδηγίες του γιατρού και γενικά έχω μια θετική στάση απέναντι στην νόσο δηλαδή, και θεωρώ ότι πάμε καλά. Να περάσω στην Νάντια, που υποφέρει από μια ασθένεια Gravis, η οποία πλήττει περίπου μόνο 2 άτομα στις 10.000. Κοντά μου είναι και ο κύριος Ρέτζος, με τον οποίο θα μιλήσουμε για το ζήτημα αυτό. Νάντια, στην Αγγλία ονομάζουν τη μια ασθένεια αυτή νόσο της πάνινης κούκλας. Θες να μας πεις με 2 λόγια τι είναι αυτή η ασθένεια? Όπως και μια πάνινη κούκλα, έτσι και εμείς δεν έχουμε τον έλεγχο των κινήσεών μας. Δεν μπορούμε να έχουμε πάντα την ισορροπία, αλλά και τις κινήσεις των μειών, οπότε αυτό καταλήγει στο να μην μπορούμε να κάνουμε βασικά πράγματα. Όπως είναι το να χτενιστούμε, το να σηκώσουμε ένα ποτήρι νερό, το να σταθούμε όρθιοι, να καταπιούμε πολλές φορές, να δούμε καλά. Όλες λοιπόν οι κινήσεις δυσκολεύονται. Ακούσαμε πριν ότι η διάγνωση είναι πολύ δύσκολη. Αντέδρασε όταν δεν σου έλεγαν τι είναι αυτό που έχεις? Ναι, για 1 χρόνο ταλαιπωρήθηκα σε λάθος μονοπάτια, για να το πω πολύ απλά. Όταν κατέληξα όμως σε κάποιο νοσοκομείο κάνοντας γενικευμένες και εξειδικευμένες εξετάσεις, μέσα σε 1 εβδομάδα κατέληξαν ότι είχα βαρύ μια ασθένεια Gravis και τον συστηματικό αισθηματοδηλίκο. Άρα δηλαδή μια συμβουλή θα μπορούσαμε να πούμε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι να κάνει κάποιος ένα ενδελεχή έλεγχο σοβαρό με τη συμβολή ενός μεγάλου νοσοκομείου ή γιατρών που μπορούν να ερευνήσουν και διάφορα άλλα θέματα και να μην πηγαίνει από γιατρό σε γιατρό περιστασιακά μόνο όταν εμφανίζονται τα συμπτώματα. Αυτό ακριβώς, γιατί δυστυχώς ακόμα και σήμερα το βλέπουμε από πολλά μέλη και του συλλόγου μας, μη ασθενείς, ότι ενώ πηγαίνουν σε γιατρούς εξειδικευμένους δεν γίνεται αμέσως η διάγνωση. Μπορεί να περάσουν δηλαδή 1 και 2 χρόνια και να ταλαιπωρείται ο άλλος. Ή να γίνει λάθος διάγνωση. Ίσως γιατί ακόμα και σήμερα δεν γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τις σπάνιες παθήσεις. Κύριε Ρέτζο, η μυασθένεια Gravis φαντάζομαι από το όνομά της ότι έχει να κάνει με τους μυς, το ακούσαμε κιόλας. Ποιους ανθρώπους προσβάλλει και σε τι καταστροφές οδηγεί τον οργανισμό? Προσβάλλει τους ανθρώπους σε 2 ηλικίες βασικά. Κάτω από 40, που είναι κυρίως κυριαρχούν οι γυναίκες, και πάνω από 40 που κυριαρχούν οι άντρες. Αυτές οι διαφορές έχουν να κάνουν και με την κλινική εικόνα και με την αντιμετώπιση. Η βλάβη δεν είναι ακριβώς στους μυς, είναι στο κομμάτι που συνδέει τα νεύρα με τους μυς, στην νευρομυϊκή σύναψη. Με αποτέλεσμα δεν έχουν μυϊκή αδυναμία οι ασθενείς στα καλά καθούμενα, αλλά όταν κουραστούν τότε εμφανίζεται η μυϊκή αδυναμία. Ένας άνθρωπος πώς μπορεί να υποψιαστεί ότι αυτό που μπορεί να έχει μια ασθένεια Gravis και όχι απλώς μια κούραση μετά από το γυμναστήριο ή επειδή περπάτησε πολύ? Πολύ δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Συνήθως δεν το καταλαβαίνει ο ίδιος. Πηγαίνει σε διάφορους γιατρούς, οι οποίοι βάζουν συνήθως λανθασμένες διαγνώσεις γιατί δεν την ξέρουν την πάθηση. Μέχρι να φτάσει στον νευρολόγο, ο οποίος θα βάλει τη σωστή διάγνωση κάνοντας τις σωστές εξετάσεις. Νάντια, πώς αντιμετώπισες όλα αυτά τα χρόνια την νόσο? Ποια προβλήματα είχες στην καθημερινότητά σου και ψυχολογικά πόσο σε επιβάρυνε αυτό? Και πόσο σημαντικό ήταν, πιστεύεις, το γεγονός ότι στάθηκες ηρωικά απέναντι στην νόσο και ζήτησες όμως και τη στήριξη των ανθρώπων που σε αγαπούν? Αυτό δεν είναι σημαντικό? Να ξεκινήσω από αυτό. Αυτό ήταν το σημαντικότερο. Είχα αμέσως την οικογένεια μου δίπλα, τους φίλους μου. Η μητέρα μου που είχε περάσει ένα πολύ δύσκολο πρόβλημα με βοήθησε πάρα πολύ στο να καταλάβω ότι πρέπει να αγωνιστώ και να παλέψω. Μου έδωσε πάρα πολύ κουράγιο τότε και μέχρι και σήμερα χρωστάω το μεγαλύτερο κομμάτι της θεραπείας στη μητέρα μου, γιατί εκείνη με έκανε να βλέπω την ασθένεια όχι απέναντι αλλά δίπλα. Στην αρχή είχα πανικοβληθεί, ένιωσα τρόμο, φόβο, υπήρχε άγνοια, δεν ήξερα τι είναι αυτό που με κάνει να μην μπορώ ούτε να χτενίσω τα μαλλιά μου, πώς θα επηρεάσει την υπόλοιπη ζωή μου, την καθημερινότητά μου, την οποία όντως και επηρέασε, και φόβο για το αύριο, αν θα καταλήξω σε ένα αναπηρικό καροτσάκι, βλέποντας μέρα με τη μέρα να εξελίσσεται. Υπάρχει θεραπεία για την νόσο Gravis? Συνήθως αντιμετωπίζετε μόνο τα συμπτώματά της ή έχετε βρει και κάτι που μπορεί ενδεχομένως να αυξήσει το προσδόκιμο ζωής και να κάνει τους ανθρώπους πιο λειτουργικούς? Ναι, σήμερα η μυασθένεια Gravis δεν θεωρείται ένα χρόνιο νόσημα με πάρα πολύ καλή πρόγνωση. Με καλή πρόγνωση. Με πολύ καλή πρόγνωση. Ο μέσος ασθενής με μυασθένεια Gravis, επαναλαμβάνω, ο μέσος, ζει όσο περίπου και ένας άνθρωπος που δεν έχει πρόβλημα. Αυτά είναι τα καλά νέα. Τα καλά νέα. Υπάρχει και μια κατηγορία ασθενών που δεν πάει καλά.
Νάντια, ποιο είναι το δικό σου φάρμακο απέναντι στην ασθένεια? Και το λέω γιατί καμιά φορά λένε ότι η ίδια μας η καθημερινότητα μπορεί να είναι το φάρμακό μας. Δεν ξέρω αν ισχύει στα σπάνια νοσήματα. Εγώ στα 20 που αρρώστησα και ενώ ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα 12 περίπου χρόνια της ζωής μου, τα πρώτα, μετά τη διάγνωση. Οι επιστήμονες γνώριζαν και ελάχιστα πράγματα. Αυτό ακριβώς. Εγώ είχα σαν μότο ότι περίπου στα 40 θα έχω γίνει σχεδόν καλά. Και αν πραγματικά σκεφτείς πως ήμουνα στα 25 και πως είμαι τώρα 20 χρόνια μετά, υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Τώρα είμαι πολύ καλύτερα. Μπορώ να κάνω πολύ περισσότερα πράγματα. Και πλέον δεν αντιμετωπίζω καθόλου εχθρικά την ασθένειά μου. Την έχω δίπλα μου, σαν φίλο. Συμπορεύομαι μαζί της. Ακολουθώ κανόνες. Όμως θεωρώ ότι όλα θα πηγαίνουν όλο και καλύτερα. Γιατί και η επιστήμη εξελίσσεται. Θα πρέπει να κάνουμε στο σημείο αυτό ένα σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις. Μείνετε όμως μαζί μας, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Σε λίγο θα ακούσουμε τις ιστορίες των ανθρώπων που πάσχουν από σπάνια νοσήματα, αλλά και την ηρωική μάχη που δίνουν οι άνθρωποι αυτοί αντιμετωπίζοντας τα συμπτώματα, προκειμένου να συνεχίσουν τη ζωή τους χωρίς να απογοητεύονται. Σε λίγο και πάλι μαζί. Να καλωσορίσω στο σημείο αυτό την κυρία Λαμπρινή Σωτηροπούλου. Καλώς ήρθατε. Λαμπρινή, πάσχεις από μια σπάνια νευρολογική διαταραχή που ονομάζεται νευροϊνομάτωση. Από την ίδια διαταραχή πάσχει και το παιδί σου. Ναι. Τα χαρακτηριστικά της νόσου είναι καφέ κοιλίδες και καλοήθη όγκοι στα όργανα, εξωτερικά ή εσωτερικά, και συνδυάζεται και με επιληπτικές κρίσεις. Αυτό που ουσιαστικά κάνει αυτή την πάθηση πάρα πολύ δύσκολη, ποιο είναι στην καθημερινότητά της? Πολλοί ασθενείς έχουν μια φυσιολογική ζωή με τα ήπια συμπτώματα. Άλλοι ασθενείς όμως έχουν τύπου 2 ειδικά, έχουν ακουστικά νευρινώματα που έχουν μερική ιολική απώλεια ακοής. Όγκοι στην ήριδα του ματιού μπορεί να έχουν επίσης μερική ιολική απώλεια όρασης. Ασθενείς που είναι σε αμαξίδια λόγω όγκων. Φτάνουν στην αναπηρία δηλαδή. Ναι, ναι. Η διάγνωση έγινε όταν ήσουν ένα παιδί? Ναι, όταν ήμουν 40 ημερών από δερματολόγο. Μετά όμως τίποτα για καμία εξέταση. Μετά την εγκυμοσύνη κυρίως έκανα τις απαραίτητες εξετάσεις. Την πρώτη μου μαγνητική την έκανα 14 χρόνων γιατί είμαι και επιληπτική. Το 5% των ασθενών με νευρομάτωση έχουν και επιληψία. Καταλαβαίνω ειδικά από τη δική σου περίπτωση ότι οι σπάνιες παθήσεις είναι σαν ένα χταπόδι που δεν ξέρεις πού θα χτυπήσει και ποιο πλοκάμι θα σε πιάσει. Και θέλω να σε ρωτήσω αν υπάρχουν φάρμακα για αυτή την νόσο σήμερα. Όχι, δεν υπάρχουν φάρμακα, μόνο τα χειρουργία ή όγκοι που αντιμετωπίζονται με χειρουργία ή με ακτινοβολία. Αλλά εμείς οι ασθενείς προσπαθούμε, ή σαν σύλλογος, επιδιώκουμε την ενίσχυση της έρευνας. Για να υπάρξει κάποιο αποτελεσματικό φάρμακο κάποια στιγμή, φαντάζομαι. Των εργαστηρίων, εξειδίκευση γιατρών, νοσοκομείων, κλινικών, για την αντιμετώπιση θεραπεία της νευρομάτωσης. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος εχθρός των ανθρώπων που αντιμετωπίζουν αυτή την πάθηση? Γιατί φαντάζομαι ότι όταν οι όγκοι είναι εξωτερικοί ή όταν παθαίνουν επιληπτικές κρίσεις ή όλο αυτό, έχω την αίσθηση ότι μπορεί να είναι και λίγο ένα πρόβλημα που αφορά και την κοινωνικότητα των ανθρώπων και έχει να κάνει και με τον ρατσισμό, έτσι δεν είναι? Πρώτον, ο ασθενής πρέπει να αποδεχτεί την πάθησή του. Δεύτερον, η πολιτεία έχει το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης για τα άτομα με κινητικά προβλήματα. Δεν υπάρχουν υποδομές για τα αμαξίδια. Λόγω έλλειψης ραμπών δεν έχουν πρόσβαση μέσα μαζικής μεταφοράς, δημόσιες υπηρεσίες. Επίσης, οι ασθενείς που έχουν χάσει την ακοή τους δεν έχουν πρόσβαση στην ενημέρωση. Μέσα μαζικής επικοινωνίας, στην ψυχολογία, θέατρο ή σινεμά, γιατί είναι μεταγλωσσικά κοφή. Την ακοή τους την έχουν χάσει 10, 20, 30 χρόνων. Δεν γνωρίζουν την νοηματική, είναι δύσκολο για αυτούς να τη μάθουν. Καταλαβαίνω ότι είναι ένα νόσημα κι αυτό, το οποίο ουσιαστικά διαλύει τη ζωή, αλλά πρέπει να παλέψεις πάλι μόνος σου. Ναι, να κρατήσουμε αυτό που είναι πολύ σημαντικό. Και να πάω τώρα εδώ, δίπλα μου έχουν έρθει και έχουν κάτσει η Ιωάννα, αλλά και ο κύριος Καριοφίλης. Θα δούμε γιατί είστε μαζί μας σήμερα. Η Ιωάννα είναι μητέρα 2 παιδιών που έχει μια σπάνια μορφή πνευμονικής υπέρτασης. Ιωάννα, αντιμετώπισες και εσύ το πρόβλημα των λάθος διαγνώσεων, από ό,τι ξέρω, από ό,τι μου είπες δηλαδή πριν μπούμε στο στούντιο. Είναι δυστυχώς κοινά συμπτώματα απλών ασθενειών, όπως είναι το άσθμα, ας πούμε. Μπορεί να μοιάζει με το άσθμα στην αρχή, δηλαδή. Ακριβώς. Κάποιος μπορεί να καταλάβει ότι υπάρχει, να υποψιαστεί ότι υπάρχει από πνευμονική υπέρταση, είναι ένας έντονος πόνος στο στήθος, είναι κάποιος επίμονος βήχας,
είναι τα πριξίματα που έχουμε, τα ειδήματα στα χέρια μας ή στα πόδια, κάποιο μελάνιασμα που κάνουμε στα χείλια μας ή στα άκρα. Ποια από αυτά τα συμπτώματα εσένα σε οδήγησε στον γιατρό? Γιατί πρόκειται για να πούμε ότι πρόκειται για μια σπάνια μορφή πνευμονικής υπέρτασης. Δεν είναι η κλασική πνευμονική υπέρταση, αυτό που έχεις. Εγώ είχα το 90% όλων των συμπτωμάτων της πάθησης, τουλάχιστον για μία εξαετία. 6 χρόνια προσπαθούσες να βρεις τι είναι, χωρίς να σου λέει κάποιος τι είναι. Όχι μόνο για 6 χρόνια προσπαθούσα, νοσηλευόμουν σχεδόν σε όλα τα νοσοκομεία. Έχω νοσηλευτεί αυτά τα 6 χρόνια, προσπαθώντας να μου βρουν μια διάγνωση. Η διάγνωση συνήθως ήταν ότι ήταν από άγχος που ερχόντουσαν όλα αυτά. Είναι η εύκολη λύση για γιατροί, δυστυχώς, ότι όλα είναι από άγχος, αλλά τελικά μπορεί να κρύβονται σοβαρά νοσήματα πίσω από τα συμπτώματα αυτά. Με στέλναν λοιπόν στο σπίτι μου, αφού με βλέπαν η πλειάδα ειδικοτήτων, όπως καταλαβαίνετε, όλα αυτά τα χρόνια, με στέλναν στο σπίτι μου με κάποια φαρμακευτική αγωγή να αντιμετωπίσω το άσθμα που μου είχαν διαγνώσει σε συνδυασμό με το άγχος. Και... Όταν μπήκε η διάγνωση, υπήρξε κάτι που σε σόκαρε ή το αντιμετώπισες ψύχραιμα? Εγώ προσωπικά άκουσα από γιατρό, ο οποίος ήταν ειδικός για την πνευμονική υπέρταση, να μου λέει ότι είσαι πολύ άτυχη γιατί δεν θα προλάβεις να δεις να μεγαλώνουν τα παιδιά σου. Άρα αυτό είναι ένα σοκ από μόνο του. Είναι από μόνο του. Τι να πω εγώ, δεν μπορείς να απαντήσεις σε αυτό. Κυρία Καριοφίλη, μου κάνει τρομερή εντύπωση, καθώς διαβάζω ότι το συγκεκριμένο νόσημα που πάσχει η Ιωάννα εμφανίζεται σε 25 άτομα ανά 1 εκατομμύριο πληθυσμού. Αυτό κι αν είναι σπάνιο να σου συμβεί. Πολύ απλά, τι είναι αυτή η πάθηση και πώς τη βιώνουν οι ασθενείς? Το σπάνιο είναι η κατηγορία 1 της πνευμονικής υπέρτασης, αυτό που είπατε 25 ανά εκατομμύριο, που λέγεται πνευμονική αρτηριακή υπέρταση. Η Ιωάννα έχει την ιδιοπαθή μορφή, που είναι ακόμα πιο σπάνιο, είναι 3 έως 5 περιπτώσεις ανά εκατομμύριο. Όχι 25, 25 είναι όλη η κατηγορία της πνευμονικής αρτηριακής υπέρτασης. Αυτό γιατί κάνει επικίνδυνη τη ζωή ενός ανθρώπου, πού μπορεί να τον οδηγήσει δηλαδή? Αυτή η πάθηση προσβάλλει, η πνευμονική αρτηριακή υπέρταση προσβάλλει το αρτηριακό δίκτυο της πνευμονικής κυκλοφορίας, στενεύει τα αγκία, μπορεί να σχηματίζονται αυτόματα θρόμβοι μέσα σε αυτά, με αποτέλεσμα να μειώνεται η ροή του αίματος στους πνεύμονες, να διωγγώνεται το δεξί μέρος της καρδιάς, μέχρι που ο ασθενής θα πέσει σε καρδιακή ανεπάρκεια και θα πεθάνει, εφόσον δεν αντιμετωπιστεί η πάθηση. Και σε αυτή την περίπτωση φαίνεται ότι η έγκαιρη διάγνωση μπορεί να σώσει ζωές. Αν ο ασθενής βρίσκεται στα αρχικά στάδια της πάθησης και δεν θεραπευτεί, το 50% από αυτούς θα πεθάνει μέσα σε 5 χρόνια. Εάν ο ασθενής βρίσκεται στο 3ο ή στο 4ο στάδιο της πάθησης και δεν θεραπευτεί, το 80% θα έχει πεθάνει στα 3 χρόνια. Άρα είναι πολύ σημαντικό να πω ότι ακόμα και σε μια σπάνια πάθηση είναι να γίνει η διάγνωση έγκαιρα, καθώς για κάποιους υπάρχουν θεραπείες και αντιμετωπίζονται πολύ καλά. Σήμερα να πω ότι ακολουθείς φαρμακευτική αγωγή και μάλιστα αστειευόμενη μου είπες πριν μπούμε στο στούντιο ότι χρησιμοποιείς ακόμα και χάπια για τη αισθητική της λειτουργία που δίνονται στους άνδρες για να μπορέσει να λειτουργήσει πιο καλά ο πνεύμονας. Αυτή η ασθένεια σου επιτρέπει να ονειρευτείς για το μέλλον? Μπορεί να ακούγεται λίγο σκληρή ερώτηση, αλλά... Εγώ προσωπικά ονειρεύομαι και άλλωστε γι' αυτό και δημιουργήσαμε ένα σύλλογο για αυτό το λόγο, για να βοηθηθούν όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι... Και γι' αυτό είσαι και εδώ σήμερα να πω και μιλάς με τόση άνεση και με ένα πλατή χαμόγελο για αυτή την ασθένεια που φαίνεται μαύρη, αλλά... Όχι, είναι μαύρη, είναι δύσκολη, έχουμε δυσκολία στην καθημερινότητα όπως είπαμε, πολλά πράγματα, όμως έχουμε ένα μέλλον. Αν σκεφτεί κανείς ότι μέχρι το 2000 δεν υπήρχε φάρμακο κανένα για την πνευμονική υπέρταση. Σήμερα μιλάμε για 9 φάρμακα στον κόσμο, 7 στην Ελλάδα, που μας δίνουν μια βιωσιμότητα μεγαλύτερη, όπως καταλαβαίνετε. Αυτό σημαίνει ότι είναι πολύ καλό και πολύ ενθαρρυντικό να περιμένουμε ακόμα και από την επιστήμη ότι μπορεί να αλλάξει πράγματα στο άμεσο μέλλον. Να περάσουμε τώρα σε ένα άλλο σπάνιο νόσημα, το οποίο, κυρίες και κύριοι, μπορεί να είναι θανατηφόρο και έχει να κάνει και με πολλούς ανθρώπους, αλλά ευτυχώς όλοι δεν το παθαίνουν. Είναι η κυστική ίνωση. Περίπου το γονίδιο, το παθολογικό γονίδιο φέρουν 500.000 Έλληνες. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι κινδυνεύουν να εμφανίσουν την ασθένεια. Η κυστική ίνωση δεν είναι μεταδοτική, αλλά κληρονομική νόσος, όμως δικαιολογημένα τρομάζει τους ανθρώπους, καθώς μπορεί να επιφέρει το θάνατο σε νεαρή ηλικία. Πάσχω από κυστική ίνωση. Η διάγνωση έγινε όταν ήμουν 5 ετών, επειδή η αδερφή μου διαγνώστηκε ότι είχε κυστική ίνωση. Οπότε έπρεπε να γίνει και σε μένα ο έλεγχος, να δουν αν είχα και εγώ το γονίδιο. Η κυστική νόση είναι μια νόσος κληρονομική, δηλαδή 2 γονείς οι οποίοι δεν πάσχουν από τίποτε, αλλά είναι φορείς του ανώμαλου γονιδίου. 25% θα βγουν απόγονοι υγιείς, 25% πάσχοντες καθ' ολοκληρία από την νόσο και 50% σαν τους γονείς, δηλαδή φορείς.
Ο μέσος όρος ζωής που έχει επιτευχθεί κυμαίνεται γύρω στα 33 με 35 χρόνια. Όταν βρέθηκα στην εφηβεία, χρειάστηκε να νοσηλευτώ στο νοσοκομείο. Ήρθα σε επαφή και με άλλους συνασθενείς μου και έτσι είδα τη σοβαρότητα της κατάστασης. Και ότι δεν ήταν κάτι απλό, αλλά κάτι που καθορίζει την ίδια σου τη ζωή. Η συμπτωματολογία εμφανίζεται συνήθως από τη βρεφονηπιακή ηλικία. Το παιδί, παρόλο ότι στήσεται κανονικά, δεν παίρνει βάρος, χάνει βάρος. Προχωρώντας η ηλικία, αρχίζει να απικίζεται το βροχικό του δέντρο, δηλαδή το πνευμόνι του από μικρόβια, οδηγώντας σε βροχιεκτασίες. Αυτές οι βροχιεκτασίες βέβαια είναι επικίνδυνες χρονολογικά, δηλαδή με το πέρασμα του χρόνου να οδηγήσουν σε χρόνια αναπνευστική ανεπάρκεια. Κάθε 4 μήνες νοσηλεύομαι για 15 ημέρες με ενδοφλέβη αγωγή. Στην καθημερινότητά μου παίρνω τα φάρμακα που πρέπει να πάρω έτσι ώστε να είμαι σε μια καλή κατάσταση. Προσπαθώ να γυμνάζομαι. Ριζική θεραπεία δεν υπάρχει ακόμη. Η θεραπεία είναι συμπτωματική. Ήδη για μια μετάλλαξη, αλλά πολύ σπάνια στη χώρα μας, έχει βρεθεί σχεδόν ριζική θεραπεία. Ελπίζουμε να έχουμε αποτελέσματα εξίσου ικανοποιητικά και για τις μεταλλάξεις αυτές τις πιο συχνές. Η κοινωνικότητα των ασθενών τους κάνει να ξεχνούν και την νόσο τους, τους παροτρύνει στο να αποκτήσουν μια φυσιολογική ζωή, είτε σαν έφηβοι είτε σαν ενήλικες, ακόμη και ο γάμος και ό,τι άλλο ήθελε προκύψει. Είχαμε αποφασίσει με τον άντρα μου να κάνουμε προγενετικό έλεγχο. Είδαμε ότι εκείνος δεν ήταν φορέας της νόσου. Οπότε και κάποια στιγμή όταν ήρθε το παιδί ήταν σίγουρα πολύ ευχάριστο. Με το παιδί μου τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά γιατί βρίσκω πραγματικά νόημα στο να συνεχίσω να είμαι δυνατή και να έχω καλά την υγεία μου, δηλαδή να είμαι σε μια καλή κατάσταση για να μπορέσω να προσφέρω και στο παιδί μου μια καλή ποιότητα ζωής και να είμαι δίπλα του όποτε με χρειαστεί. Έχουμε τη χαρά σήμερα να έχουμε σπάνιους ανθρώπους μαζί μας, με όλη τη σημασία της λέξης, καθώς καλούνται να αντιμετωπίσουν ένα γολγοθά στη ζωή τους, αλλά φαίνεται ότι περισσότεροι τα καταφέρνουν. Και να περάσω στην κυρία Αθηνά Κολτσιδοπούλου. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Η κόρη της οποίας διαγνώστηκε σε πολύ μικρή ηλικία με συγγενή καρδιοπάθεια και πριν από αρκετά χρόνια η ίδια ταξίδεψε με την κόρη της στη Βοστόνη, προκειμένου να γίνουν 2 χειρουργικές επεμβάσεις, που δεν γίνονταν τότε στη χώρα μας, να το πούμε αυτό, για να γίνει καλά. Κυρία Αθηνά, μέσα από αυτή την εμπειρία που έφερε εσάς και την κόρη σας απέναντι σε μια δύσκολη και σπάνια καρδιοπάθεια, τι μάθατε? Έμαθα ότι μέσα μου υπήρχε πολύ μεγάλη δύναμη και ενέργεια. Όχι μόνο σε μένα και σε άλλους ανθρώπους, όταν θέλουν να αντιμετωπίσουν κάποιο πρόβλημα. Δεν το βάλατε κάτω δηλαδή? Δεν το έβαλα κάτω, ναι. Είπατε ότι εγώ θα κάνω τα πάντα. Θέλω να σας εξηγήσω. Είμαι μέα στο επάγγελμα και είχα μάθει ότι τα παιδιά με τετραλογία ασφαλό που είχε η κόρη μου πεθαίνουν. Και όταν άκουσα ότι η κόρη μου έχει τετραλογία ασφαλό, άνοιξε η γη να με καταπιεί. Οπότε είχατε την ατυχία να γνωρίζετε και από μέσα τι σημαίνει. Από μέσα τι σημαίνει. Δεν ακούσατε μια άγνωστη λέξη και είπατε θα δούμε τι είναι? Σαν μαθήτρια το είχα ακούσει μέα που ήμουνα. Δεν είχα έρθει σε επαφή με άλλον κόσμο. Δεν είχα γνωρίσει άλλους. Αλλά πεισμόσατε και είπατε ότι το δικό μου παιδί θα ζήσει. Σε αυτό με βοήθησε πολύ ο γιατρός της κόρης μου που μου πρωτοείπε. Με έδωσε μεγάλη δύναμη και μου είπε ότι όλα θα πάνε καλά. Έχουμε περίπου 800 με 1000 γεννήσεις στον χρόνο παιδιών με συγγενή καρδιοπάθεια στην Ελλάδα. Ναι. Τι έχει αλλάξει σήμερα σε σχέση με αυτά που εσείς βιώσατε κάποιες δεκαετίες πριν? Τα πράγματα σήμερα είναι καλύτερα? Έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Πρώτα, όταν πρωτογεννήθηκε η κόρη μου το 1979, δεν υπήρχε τίποτα. Τίποτα που να γνωρίζουν. Ούτε υπερηχογράφημα δεν μπορούσαν να κάνουν. Δεν υπήρχε. Και όταν εγώ γύρισα από την περιπέτεια της κόρης μου, είχα δώσει υπόσχεση σε μια κυρία εκεί που γνώρισε και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, που έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο, δηλαδή πολλά Ελληνόπουλα, η κυρία Βασιλεία Πάπας. Της υποσχέθηκα και εγώ όταν θα γυρίσω στην Ελλάδα θα κάνω κάτι για να βοηθήσω τους άλλους γονείς. Γιατί ένα δημόσιο νοσοκομείο έπρεπε να υπάρχει για όλο τον κόσμο. Φωνάξαμε, μιλήσαμε στα υπουργεία, υπομνήματα, τους είπαμε, αλλά τίποτα. Πάνω από 100 περιπτώσεις δεν έγιναν ποτέ στο νοσοκομείο Παιδών Αγία Σοφία. Και οι ανάγκες μας ήταν 500 με 600 παιδιά το χρόνο, συν 200 περιπτώσεις. Πάντως, να κρατήσουμε, κυρία Αθηνά, ότι σήμερα υπάρχει αντιμετώπιση.
Υπάρχει αντιμετώπιση και πολύ λίγες περιπτώσεις φεύγουν για το εξωτερικό. Εσείς το κάνατε για να βοηθήσετε τους ανθρώπους αυτούς να μην περάσουν το χρόνο που περάσατε εσείς? Να αυτό ήταν το γνωρίσουν, κίνητρο, να μιλήσουμε. η γνώση δηλαδή. Ναι. Ήθελα οι άνθρωποι, γιατί όταν συζητάς, έρχεσαι σε επαφή με ένα γονιό που έχει περάσει το ίδιο πρόβλημα, είναι πολύ σημαντικό. Παίρνεις θάρρος. Μετά τους ενημερώνουμε. Δεν συστήνουμε για αυτούς, αλλά γίνεται δηλαδή το ζωντανό παράδειγμα για τους ανθρώπους αυτούς. Ναι. Βλέποντας σήμερα την κόρη σας να είναι υγιής και να συνεχίζει τη ζωή της, τους πείσατε ότι δείτε... Προσφέρουμε ψυχολογική στήριξη, προσφέρουμε οικονομική, ηθική. Καλύπτουμε έξοδα που έρχονται από όλη την Ελλάδα, ξενοδοχεία. Κυρίως μόνοι μας, στις δύσκολες αυτές τις συνθήκες, πρέπει να στηρίξουμε τους άλλους ανθρώπους, γιατί αν περιμένουμε από το κράτος αυτή την περίοδο θα δυσκολευτούμε πολύ να κρατήσουμε αυτό. Εμείς πάντως ελπίζουμε. Ναι, όλοι ελπίζουμε. Και να περάσω εδώ σε μία άλλη θαραλέα γυναίκα, εγώ θα πω. Να πω ότι είναι σύμπτωση ότι οι περισσότερες είναι γυναίκες, δεν αφορούν μόνο τις γυναίκες οι σπάνιες παθήσεις, αφορούν και τους άνδρες. Είναι δίπλα μου η Κέτη, που διαγνώστηκε με νόσο Γκοσέ σε ηλικία 21 ετών. Και η κυρία Ρέπα, με την οποία θα μιλήσουμε για αυτή την νόσο. Κέτη, πότε ξεκίνησε η περιπέτειά σου με αυτή τη σπάνια νόσο, η οποία πλήττει μόλις 10.000 ανθρώπους σε όλο τον κόσμο? Μου ακούγεται πολύ σπάνια. Είσαι ένας από τους 10.000 όλο τον κόσμο. Τουλάχιστον έχεις αυτό το προνόμιο, ότι λες ότι ανήκω σε μια τέτοια κατηγορία πολύ μικρή. Είμαι και σπάνια. Ναι, ακριβώς. Η περιπέτειά μου, εγώ θυμάμαι από την παιδική ηλικία ότι ήμουν ένα παιδάκι πολύ αδύναμο. Στην ηλικία των 10 ετών ξαφνικά άρχισε να πονάνε πολύ τα οστά μου και συγκεκριμένα το ένα πόδι μου και μπήκα εσπεσμένα στο νοσοκομείο και εκεί νομίζα στην αρχή ότι ήταν ρήξη μενίσκου. Στην πορεία έμεινα ένα μήνα μες στο νοσοκομείο, εκεί καταλάβανε ότι δεν είναι ρήξη, αλλά όμως δεν καταλάβανε και τι είναι. Και πότε έρχεσαι αντιμέτωπη με την ασθένεια, πότε γίνεται η διάγνωση? Η διάγνωση γίνεται όταν ήμουν 21 ετών, αλλά έγινε τυχαία γιατί διαγνώστηκε η αδερφή μου πρώτα. Και τυχαία διαγνώστηκε η αδερφή μου, είχε πόνους στο στομάχι, στην κοιλιά και επισκέφθηκε διάφορες ειδικότητες. Ο οποίος γυναικολόγος της είπε ότι εσύ έχεις πολύ μεγάλη σπλήνα. Έχεις σπλήνα, ήταν 10 κιλών. Και από εκεί ξεκίνησε ο γολγοθάς μας. Γύρω στους 7 μήνες η αδερφή μου πήγε σε διάφορα νοσοκομεία, που είμαστε τυχεροί, βρεθήκαμε στο νοσοκομείο Έλληνας και στην αιματολογική κλινική. Ένας αιματολόγος γνώριζε και την νόσο Γκοσέ και έτσι μπορέσαμε έτσι και να διαγνωστώ και εγώ. Ένας αιματολόγος τυχαία βρήκε ότι αυτή η υπερπλασία που υπήρχε στο σπλήνα είχε να κάνει με την νόσο αυτή. Ναι. Υποψιάστηκε, βρήκε τι έγινε με την αδερφή σου και μετά τυχαία βρήκες και εσύ και έπρεπε να αυτό το διαγνωστώ πρόβλημα. Και εγώ, μιας και ήταν, μετά από πολλά χρόνια. Αυτό και μόνο δείχνει πόσο παραπλανητικές μπορεί να είναι αυτές οι ασθένειες και μπορεί να ζούμε με αυτές και να μην τις αναγνωρίσουμε ποτέ. Και να περάσω στην κυρία Ρέπα, να τη ρωτήσω με 2 λόγια τι είναι η νόσος Γκοσέ και από τι κινδυνεύουν αυτοί οι άνθρωποι. Γνωρίζουμε την αιτία της? Η νόσος Γκοσέ είναι μια νόσος η οποία προκαλείται από την έλλειψη ενός ενζύμου. Αυτό το ένζυμο έχει την ιδιότητα να διασπά κάποια λιπίδια που βρίσκονται μέσα στο κύτταρο που λέγεται μακροφάγο. Τα μακροφάγα είναι κύτταρα που βρίσκονται σε πολλά όργανα. Στους πνεύμονες. Σχεδόν. Ακριβώς. Τα ξέρετε πολύ καλά, έχετε εκπαιδευτεί. Καλά, όχι τόσο καλά όσο εσύ. Στο σηκώτη, στο σπλήνα, στα οστά, στο μυαλό των οστών κτλ. Αν λοιπόν λείπει αυτό το ένζυμο, συσσωρεύεται το λιπίδιο μέσα στα μακροφάγα και τα όργανα αρχίζουν να αποκτούν κάποιες βλάβες. Να διωγγώνεται ο σπλήνας, να καταστρέφονται τα οστά, να διωγγώνεται το ύπαρ, να δημιουργείται πνευμονική υπέρταση. Αυτό άλλαξε, βρήκαμε το ένζυμο αυτό. Ναι. Μιλώντας πάντα για τον τύπο 1 της νόσου Γκοσέ, το 1992 βρέθηκε το ένζυμο. Οπότε ένα τροποποιημένο ένζυμο μπαίνει μες στο κύτταρο, διασπά τα λιπίδια και υποστρέφει την νόσο. Αρχίζει ο ασθενής να έχει φυσιολογικά κύτταρα, να διασπώνται αυτά τα λιπίδια, να μικραίνει ο σπλήνας, να μικραίνει το σηκώτη, σιγά σιγά οι οστικές βλάβες να υπαναχωρούν. Οπότε ξαφνικά βρίσκονται άνθρωποι οι οποίοι ήταν σε πολύ δύσκολη κατάσταση, μήνες μες στα νοσοκομεία. Θα τολμήσω να πω τη λέξη ατιμοθάνατη. Ναι, μήνες σε νοσοκομεία με καταπληκτική ποιότητα ζωής. Με οικογένειες, με παιδιά. Αυτή είναι η αισιόδοξη πλευρά που κάποιος βρήκε τη λύση για μια σπάνια νόσο και η Κέτη ανήκει ανάμεσα στους 200 ανθρώπους που περίπου είναι στην Ελλάδα σήμερα που έχουν αυτή την τύχη να βρίσκουν ένα φάρμακο και να μπορούν να αντιμετωπίσουν την νόσο. Είχα ακούσει και το μέσο όρο ζωής γύρω στα 40, οπότε ξαφνικά άρχισα να ελπίζω.
Και ήταν φοβερό η πρώτη μέρα θεραπείας μου που κάναμε πάρα πολλοί ασθενείς, 6-7 μαζί, σε ένα κρεβάτι μαζί, γιατί θέλαμε όλοι μαζί να κάνουμε θεραπεία. Και ήταν η μεγάλη ελπίδα ότι πια αλλάζει η ζωή μας. Και από εκείνη τη μέρα άλλαξε και η δική μου ζωή και μπόρεσα με την καλύτερη ποιότητα αυτής της ζωής να βοηθήσω και τους υπόλοιπους ασθενείς. Ποιο τελικά είναι το πιο ισχυρό όπλο σε αυτές τις παθήσεις? Το να βρεθεί το φάρμακο σίγουρα είναι, γιατί φαίνεται ότι αναπτερώνει τις ελπίδες των ανθρώπων, αλλά και το να μην χάσει την ελπίδα σου. Δηλαδή αυτό που μου είπατε ουσιαστικά αυτό ήταν. Ότι ποτέ δεν χάσατε την ελπίδα σας. Ποτέ δεν χάσατε την ελπίδα. Και η γνώση, κυρίως η γνώση πια που έχουμε σήμερα για τα νοσήματα αυτά, που μας βοηθάει πάρα πολύ και εμάς και την επιστημονική κοινότητα και τις αρχές υγείας για να γίνεται και έγκυρη διάγνωση των ασθενών. Θα πρέπει να κάνουμε στο σημείο αυτό ένα σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις. Μείνετε όμως μαζί μας, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Σε λίγο θα ακούσουμε την ηρωική μάχη που δίνουν οι άνθρωποι αυτοί αντιμετωπίζοντας συμπτώματα προκειμένου να συνεχίσουν τη ζωή τους χωρίς να απογοητεύονται. Σε λίγο και πάλι μαζί. Κάνοντας αυτή την εκπομπή για τις σπάνιες παθήσεις, αισθάνομαι ότι είμαστε μια κουκίδα στο σύμπαν στην κυριολεξία, γιατί μπορεί να μας συμβούν τα πάντα. Και να περάσω απέναντι στο σημείο αυτό στην κυρία Νεκταρία Βαζούρα. Καλώς ήρθατε. Η οποία έχασε την κόρη της, δυστυχώς, σε ηλικία 19 ετών από ένα σπάνιο νευρολογικό σύνδρομο, το σύνδρομο Ρετ. Νεκταρία, θέλω να σε ρωτήσω να μου πεις πολύ σύντομα πώς ξεκίνησε αυτή η περιπέτεια και πώς μάθατε ότι ήταν το σύνδρομο Ρετ. Στην ηλικία των 18 μηνών, ένα τυχαίο πέσιμο στο πάτωμα μας οδήγησε στο νοσοκομείο. Το παιδί μετά από 2 μέρες ήταν στο σπίτι. Σιγά σιγά όμως βλέπαμε ότι άρχιζε να απομονώνεται. Μέσα στην πρώτη εβδομάδα ξεκίνησαν κρίσεις επιληψίας. Ξαναφτάσαμε στο νοσοκομείο. Εκεί άρχιζε να φαίνεται ξεκάθαρα μία εικόνα παλινδρόμησης. Η Μαρία έλεγε κάποιες λίγες λέξεις, τις οποίες σταμάτησε να τις λέει. Στη συνέχεια έχασε την κινητικότητα στα χέρια, ενώ μπορούσε να κρατήσει τα παιχνίδια της και να παίξει. Δεν μπορούσε πλέον να το κάνει εύκολα. Πορευτήκατε έτσι για 2,5 χρόνια και στα 2,5 χρόνια σας λένε τελικά ότι πρόκειται για το σύνδρομο Ρετ. Αυτό που μας είπαν είναι ότι δεν θα μιλήσει, δεν θα συνεχίζει να μιλάει. Πολύ πιθανόν θα σταματήσει να περπατάει. Οι επιληπτικές κρίσεις που ήδη είχαν ξεκινήσει και προβλήματα αυτισμού. Αργότερα θέματα σχολίωσης, κινητικά, όπως και βέβαια ήρθανε στην πορεία. Τη βοηθήσατε παρόλα αυτά και έφτασε μέχρι τα 18, με φαντάζομαι δύσκολα χρόνια για σας, αλλά και χρόνια που σας έδιναν χαρά μέσα από αυτή την επιβίωση, όχι? Σαφώς. Η Μαρία είχε ξεκινήσει να κάνει τις θεραπείες που θα μπορούσαν να αποδώσουν και να κάνουν τη ζωή της καλύτερη. Αυτές ήταν έργο, λόγο, φυσικοθεραπεία, πισίνα. Ένα παιδί το οποίο ήταν έξω, μπορούσε να κάνει τα πάντα. Άσχετα αν ήταν σε αναβατικό καρότσι, τελικά μας απέδειξε η ζωή ότι μπορούσε να κάνει πολλά. Απλά δεν μπορούσε να περπατήσει ή να μιλήσει. Και αυτό είναι και το πιο σημαντικό στοίχημα που βάζεις όταν σου συμβαίνει κάτι τέτοιο. Να πεις ότι εγώ θα βοηθήσω τον άνθρωπό μου μέχρι όσο πάει. Δύσκολη απόφαση και καταλαβαίνετε ότι κι εγώ είμαι συγκινησιακά φορτισμένος, γιατί δεν είμαι αντιμέτωπος με τέτοιες ιστορίες καθημερινά στην εκπομπή. Αλλά είναι και ανθρώπινο. Φαντάζομαι, το καταλαβαίνετε. Να ρωτήσω πώς αντιμετωπίζετε το στίγμα όλα αυτά τα χρόνια. Όταν το δίνει στον κόσμο να καταλάβει ότι η Μαρία ανήκει έξω, όπως όλοι έχουμε το δικαίωμα να είμαστε έξω, θεωρώ ότι ο κόσμος το δέχεται. Επειδή νοσεί όλη η οικογένεια, η ψυχολογική στήριξη και το πώς θα το περάσει όλη η οικογένεια έξω, το πώς θα βγουν τα αδέλφια και δεν θα έχουν το στίγμα της ντροπής, γιατί η αδελφή μου είναι στο καρότσι. Είναι μια πάθηση την οποία δεν την προκαλέσαμε εμείς, δεν θέλαμε να συμβεί. Έχουμε όμως το δικαίωμα να την κάνουμε καλύτερη και να κάνουμε καλύτερη τη ζωή του παιδιού, αλλά να ζήσουμε και εμείς φυσιολογικά, όπως ζείτε εσείς και όπως ζει όλος ο κόσμος που δεν αντιμετωπίζει μια κατάσταση υγείας. Οπότε καταλαβαίνω ότι ο στόχος σας τώρα είναι να πείσετε τους γονείς να βγάζουν τα παιδιά έξω, να ζουν μια φυσιολογική ζωή και να ξεχάσουν την ασθένεια. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να περάσω ξανά στην κυρία Λάμπρου και θέλω να τη ρωτήσω ότι, κάνοντας όλη αυτή τη συζήτηση σήμερα εδώ, κατάλαβα ότι τα αγκάθια στις σπάνιες παθήσεις είναι η γνώση γύρω από αυτές, τα κωδικοποιώ. Είναι η διάγνωση που πολλές φορές μπορεί να έρθει χρόνια μετά ή και να μην έρθει ποτέ. Να καταλήξουν άνθρωποι χωρίς να ξέρουν γιατί έχουν πεθάνει. Η οδύσσια της οικογένειας, γιατί είναι ξεκάθαρο αυτό. Αλλά το πιο αισιόδοξο είναι και η ψυχική δύναμη που βρίσκουμε μέσα μας τότε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις ασθένειες. Για αυτές που υπάρχουν φάρμακα, πόσο ασθενής σήμερα μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτά?
Καταρχήν τα φάρμακα που υπάρχουν, τα λεγόμενα ορφανά φάρμακα, που πραγματικά αντιμετωπίζει σωστά την πάθηση, είναι λίγα μπροστά στις 7.000 ήδη καταγεγραμμένες παθήσεις. Το θέμα είναι ότι είναι ακριβά. Όμως η ζωή του ανθρώπου στοιχίζει περισσότερο, δεν μπορείς καν να την αξιολογήσεις, να την εκτιμήσεις. Και το θέμα είναι ότι σήμερα με την κατάσταση της χώρας μας, την οικονομική, είναι πολύ δύσκολο για κάποια φάρμακα, γιατί τι συμβαίνει. Πρέπει να έχεις ένα ορισμένο ποσοστό αναπηρίας, το οποίο τελικά οι γιατροί δύσκολα το δίνουν. Έχουν αυτή την εντολή, ελέγχονται και δύσκολα δίνουν το ποσοστό τους, ώστε ο ασθενής να έχει και τη μηδενική συμμετοχή στα φάρμακα. Γιατί προφανώς έγιναν λάθη στο παρελθόν και τώρα αυτός που έχει καεί, λέει, στο χυλό φυσάει και το γιαούρτι. Μόνο που τα λάθη τα πληρώνουν οι πραγματικά ασθενείς. Ναι, ακριβώς. Κύριε Μπαρτζόκα, ακόμα πιο κοινικό για μένα είναι ότι οι φαρμακευτικές εταιρείες παράγουν φάρμακα από τα οποία θα έχουν μια μαζική κατανάλωση και θα κερδίσουν, αλλά δεν παράγουν φάρμακα για 1.000 ή 10.000 ανθρώπους που μπορεί να σώσουν από ένα σπάνιο νόσημα. Σκοπό έχουν να κερδίσουν. Δεν τους συμφέρει ούτε έρευνα να κάνουν που θα τους κοστίσει πάρα πολύ, ούτε να κυκλοφορήσουν ένα φάρμακο που δεν τους επιστρέψει τα έξοδα για την έρευνα. Εδώ και 30 χρόνια όμως πέρασε στην Αμερική ένας νόμος, the Orphan Drug Act, ο νόμος των ορφανών φαρμάκων. Και νομίζω και η Ευρώπη προχώρησε αργότερα, που επιτρέπει στις εταιρείες να έχουν την πατέντα για πολλά χρόνια, να επιχορηγείται από την κυβέρνηση η έρευνα, να έχουν τη δυνατότητα... Οπότε λέτε ότι τους δίνονται κίνητρα να παράξουν τέτοια φάρμακα πλέον. Και ήδη κάπου 1.200 φάρμακα που ανακαλύφθηκαν, υπευλήθη αίτηση για χορήγησή τους, ο Αμερικανικός Οργανισμός Φαρμάκων έχει εγκρίνει περίπου 300. Αλλά βέβαια μην ξεχνάμε ότι εκτός από τα φάρμακα έχουμε και τα βλαστοκύτταρα. Έχουμε και άλλες δυνατότητες στο μέλλον να βοηθήσουμε τα άτομα. Καταλαβαίνω, κυρία Λάμπρου, για να κλείσουμε με αυτό, ότι ουσιαστικά εσείς από την πλευρά σας υπάρχει μια κραυγή αγωνίας και θέλετε να ακουστείτε προς τα έξω, και καταλαβαίνω γιατί. Ποιο είναι το πιο σημαντικό πράγμα που θα πρέπει να γνωρίζει ένας άνθρωπος που μπορεί να έρθει σήμερα αντιμέτωπος με ένα σπάνιο νόσημα? Από όλους θα καταλάβατε ότι υπάρχει μέσα στον άνθρωπο μια φάνταστη δύναμη, που όταν ξεπεράσεις τον δρόμο, το φόβο που στην αρχή νιώθεις ακούγοντας την διάγνωση και την πάθηση, σιγά σιγά πρέπει κανείς να μπορέσει να το αποδεχθεί. Χρειάζεται απαραίτητα ψυχολογική υποστήριξη, βοηθάει πάρα πολύ. Η ζωή είναι πάρα πολύ όμορφη. Αυτό το πράγμα πρέπει να το δούμε και να χαρούμε. Αυτή την αισιόδοξη πλευρά να την κρατήσουμε, κυρία Λάμπρου. Και παραμονές Χριστουγέννων, εγώ θέλω να κλείσουμε αισιόδοξα, και κατά βάση να πω ότι οι ιστορίες, παρότι μπορεί να ακούστηκαν κάποιες δραματικές από αυτή την εκπομπή, ήταν αισιόδοξες για μένα. Παραμονές Χριστουγέννων, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, δεν θέλουμε να σας αφήσουμε με μία πίκρα. Γι' αυτό αναζητήσαμε μια πολύ αισιόδοξη ιστορία για να κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή. Είναι η ιστορία ενός κοριτσιού που πάλεψε με μια δύσκολη μορφή καρκίνου, αλλά τελικά κατάφερε να βγει νικήτρια μέσα από αυτή την περιπέτεια και μέσα από τη δική της εμπειρία σήμερα βοηθάει άλλους ανθρώπους. Ανακαλύψαμε ότι έπασχα από οξεία λυμφοβλαστική λευχαιμία τον Οκτώβριο του 2009. Ήμουν 15 ετών και το ανακαλύψαμε εντελώς τυχαία. Δηλαδή με συμπτώματα γρίπης. Η οξεία λυμφοβλαστική λευχαιμία αποτελεί μία μορφή της οξείας λευχαιμίας στην παιδική ηλικία, η οποία προσβάλλει περίπου 80 με 90 παιδιά κάθε χρόνο στη χώρα μας. Παγκοσμίως υπολογίζεται, επειδή είναι ένα σπάνιο νόσημα, ότι προσβάλλει 50 παιδιά ανά 1 εκατομμύριο πληθυσμού ετησίως. Μπορεί η διάγνωση να γίνει από μια απλή γενική αίματος, μια τυχαία εξέταση. Μπορεί μερικές φορές να υπάρχουν θορυβώδη συμπτώματα, αιμορραγίες, πόνοι στα κόκαλα ή ακόμη και διόγκωση των λεμφαδένων. Ξεκίνησα θεραπείες με χημειοθεραπείες, στις οποίες δυστυχώς την τελευταία χημειοθεραπεία παρουσίασα υποτροπή. Και ήρθε ο γιατρός μου και μου είπε ότι έπρεπε να κάνω μεταμόσχευση, στην οποία όταν το άκουσα φοβήθηκα πάρα πολύ, γιατί νόμιζα ότι για να κάνεις μεταμόσχευση σημαίνει ότι πρέπει ο ένας να έχει πεθάνει για να πάρεις κάποιο όργανο του. Όμως μετά κάθισαν και μου εξήγησαν ότι η μεταμόσχευση μυελού δεν είναι κάτι τέτοιο. Η θεραπεία της οξείας λευχαιμίας στα παιδιά θεωρείται ένα από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα της σύγχρονης ιατρικής, αφού το 80% των παιδιών σήμερα μπορεί να γίνει καλά μόνο με τη χημειοθεραπεία. Παρ' όλα αυτά όμως, ένα μικρό ποσοστό παιδιών, περίπου 20%, μπορεί να μην ανταποκριθεί στη θεραπεία εξ αρχής ή μπορεί μετά από ένα χρονικό διάστημα μηνών ή και ετών να εμφανίσει υποτροπή, δηλαδή να ξαναφανεί πάλι η λευχαιμία. Στην περίπτωση αυτή,
Μπορούμε σήμερα το μεγαλύτερο αριθμό των παιδιών αυτών να τον κάνουμε καλά, να τον θεραπεύσουμε με μια ειδική θεραπεία που είναι η μεταμόσχευση αιμοποιητικών κυτάρων ή μεταμόσχευση μυελού των οστών. Μετά από 4 χρόνια όπου έχει περάσει όλη αυτή η περιπέτεια, είμαι καθηγήτρια αγγλικών, κάνω μάθημα σε μικρά παιδάκια και έχω βάλει ένα προσωπικό στοίχημα και ένα στόχο με τον εαυτό μου να προσπαθήσω να ευαισθητοποιήσω όσους πιο πολλούς ανθρώπους γίνεται να δίνουν μυαλό των οστών. Μέσα από την περιπέτειά μου με τη λευχαιμία κέρδισα πάρα πολλά πράγματα. Δεν είχα νιώσει μέχρι τότε ελπίδα. Δεν είχα νιώσει μέχρι τότε ναι μεν μεγάλο φόβο για τη ζωή, αλλά και το συναίσθημα του ότι θα παλέψω για να κατακτήσω τη ζωή μου και να συνεχίσω να ζω. Δεν είναι η μόνη αισιόδοξη ιστορία αυτή που μόλις παρακολουθήσατε. Υπάρχουν κι άλλες και θα υπάρξουν στο μέλλον, καθώς η έρευνα συνεχίζεται και ελπίζουμε ότι θα βρεθούν σύντομα λύσεις για πολλές από τις σπάνιες παθήσεις. Μια ιδιαίτερη εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Να σας ευχηθώ καλά Χριστούγεννα.